Λοιπόν, πάμε στη τηλεφωνική μας γραμμή. Πάμε να καλησπερίσουμε τον καθηγητή Οικονομικής Θεωρίας στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας, τον κύριο Γιάννη Βαρουφάκη. Κύριε καθηγητά, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας κύριε Τριανταφυλλίδη, καλησπέρα. Και πριν πάω στα ερωτήματα που προκύπτουν μέσα από την σημερινή αρθρογραφία σας, θέλω να μου σχολιάσετε ένα δημοσίευμα από την Daily Telegraph, όπου σημειώνει ότι η Γερμανία αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο εξασέλιδο κείμενο που διέρευσα το Υπουργείο Εξωτερικών της Γερμανίας να υπάρξει κούρεμα χρέους και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Αν αυτό συνιστά ένα ακόμη βήμα σε αυτό που λέτε στην κατακλείδα του ρεπορτάζ, ότι πάμε για διάλυση του ευρώ. Μα θα ήταν ποτέ δυνατόν να υπάρξει σημαντικό κούρεμα του ελληνικού δημόσιου χρέους και να μην υπάρξει του Ιρλανδικού? Χτες ο Ιρλανδός Πρωθυπουργός βγήκε και είπε ότι αντίθετα με την Ελλάδα, η Ιρλανδία έχει κάνει ό,τι της έχει ζητηθεί και έχει περάσει όλα τα τεστ της Τρόικα. Και λέει, είναι δυνατόν εμείς οι οποίοι περνάμε όλα αυτά τα τεστ να τιμωρηθούμε με την πλήρη αποπληρωμή των δανείων μας και ιδίως σε δανειστές πολύ πιο ένοχους από εκείνους που δάνεισαν το ελληνικό δημόσιο? Όταν οι Έλληνες ουσιαστικά καταφέρνουν να μειώσουν σημαντικά τα χρωστούμενα μέσα από κούρεμα. Με άλλα λόγια, όταν ξεκινάς μια διαδικασία η οποία αφορά την Ελλάδα, δεν μπορεί αυτή η διαδικασία να μην αφορά μια χώρα σαν την Ιρλανδία. Και όταν αυτό θα επεκταθεί στην Ιρλανδία, είναι δυνατόν η Λισαβόνα να μην πει καλά εμείς? Και αν αυτό τελικά γίνεται μια αλυσιδωτή αντίδραση, η οποία προφανώς, κοιτάξτε κύριε Τριανταφυλλίδη, το λέω εδώ και 1,5 χρόνο και δεν φαντάζομαι ότι είμαι ο μόνος που το λέω, ότι όταν έχεις μια τεράστια κρίση χρέους στην Ευρωζώνη στο σύνολό της, αυτό που απαιτείται είναι μια αναδιάρθρωση του ευρωπαϊκού χρέους. Η ιδέα ότι μπορείς να αντιμετωπίσεις την κρίση της Ευρωζώνης αποσπασματικά, κάνοντας διαφορετικά πράγματα στην Αθήνα από αυτά που κάνεις στο Δουβλίνο και διαφορετικά πράγματα στο Δουβλίνο από αυτά που κάνεις στη Ρώμη, είναι μια άποψη η οποία ποτέ δεν μπορεί να ευοδοθεί. Μας λέγατε στην τελευταία εκπομπή ενοποίηση του τραπεζικού συστήματος, ενοποίηση ενός μεγάλου μέρους του χρέους της Ευρωζώνης, έτσι ώστε να αντιμετωπιστεί συνολικά και έκδοση ευρωομολόγου, όχι από το EFSF, όχι από τα κράτη, από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Επιμένατε. Ναι, επιμένουμε 2 χρόνια σε αυτό. Ναι, 2 χρόνια. Συνεχίζουμε να επιμένουμε μέχρι να διαλυθεί το ευρώ ή να γίνει κάτι αντίστοιχο. Ναι, το θέμα είναι γιατί ποιος έχει στυλώσει τα πόδια και τελικά ποιος θέλει, γιατί όλοι καταλαβαίνουν και προφανώς και οι ηγεσίες. Δεν νομίζω ότι οι ηγεσίες δεν αντιλαμβάνονται πού πάει αυτή η ιστορία, παρόλο ότι μιλούσατε και λέγατε και το ακούσαμε ότι το πιο δύσκολο είναι η διγλωσία και στο επίπεδο της ευρωπαϊκής ηγεσίας και στο επίπεδο της ελληνικής ηγεσίας. Κοιτάξτε, στο ερώτημά σας ποιοι είναι αυτοί που έχουν στυλώσει τα πόδια, θα σας απαντήσω σε σχέση με τα δύο ζητήματα από τα οποία πολύ σωστά θέσατε. Το ένα είναι του τραπεζικού τομέα. Για να μην θίξω τα κακό κείμενα στη δική μας χώρα, θα αναφερθώ στην Γαλλία. Η κυβέρνηση του κυρίου Σαρκοζή έχει μια ιδιαίτερα προνομιακή σχέση ως πολιτικοί, ως άτομα, ως άνθρωποι, με τους τραπεζίτες της χώρας. Και αυτή την προνομιακή σχέση δεν θέλουν να τη χαλάσουν. Η πρόταση που καταθέτουμε για μια ευρωπαϊκή αντιμετώπιση του τραπεζικού συστήματος, μια ενοποίηση των τραπεζών, μια επιθετική επανακεφαλοποίησή τους σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αν θέλετε από το EFSF, από το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, και όχι να αφήσουμε τις τράπεζες να έχουν αυτή την προνομιακή σχέση με τις κυβερνήσεις των κρατών μελών, κάτι τέτοιο, αυτό δημιουργεί μεγάλα προβλήματα και για τη χρηματοδότηση των κομμάτων και για αυτούς τους συγκεκριμένους πολιτικούς που δεν θέλουν να χάσουν αυτή την προνομιακή σχέση με τους τραπεζίτες. Και άρα στυλώνουν τα πόδια σε αυτό. Όσο αφορά το δεύτερο ζήτημα της ορθολογικής διαχείρισης του δημόσιου χρέους της Ευρωζώνης από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα μέσα από την έκδοση ευρωομολόγου από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, να σας πω γιατί στυλώνουν τα πόδια σε αυτό. Είναι πολύ απλό. Αυτή τη στιγμή οι πλεονασματικές χώρες δεν είναι διατεθειμένες να δέσουν τις χώρες τους στο άραμα του ευρώ. Δηλαδή να απεμπολίσουν τη δυνατότητα που διατηρούν έως και σήμερα να φύγουν εκείνες από το ευρώ. Γιατί μια τέτοια πρόταση σαν αυτή που συζητάμε τώρα, επίλυσης της κρίσης χρέους
μέσα από έκδοση ευρωομολόγου από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και μια κεντρική διαχείριση του δημόσιου χρέους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ευρωζώνης, από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, θα δημιουργήσει μια νέα κατηγορία χρέους ευρωπαϊκού, που θα είναι αρκετά σημαντικό σε μέγεθος αυτό το ευρωπαϊκό χρέος, τόσο ώστε πλέον θα είναι αδύνατον η Ολλανδία, η Γερμανία, η Φινλανδία και η Αυστρία να φύγουν από το ευρώ. Για τον λόγο που αυτή τη στιγμή η πολιτεία της Νέας Υόρκης δεν μπορεί να φύγει από τη ζώνη του δολαρίου. Γιατί? Γιατί υπάρχει ένα κοινό χρέος, το ομοσπονδιακό χρέος, το οποίο είναι αδύνατο να ξέρεις ποιο κομμάτι αντιστοιχεί στη Νέα Υόρκη. Τόσο απλά. Μάλιστα. Πάντως με αυτή τη διαδικασία, πριν έρθουμε στα ελληνικού ενδιαφέροντος, τώρα ελληνικού, έχετε τοποθετήσει η λύση ή θα είναι ευρωπαϊκή, παύλα συστημική λύση στην κρίση, ή δεν θα είναι λύση? Ακριβώς. Λοιπόν, τα hedge funds, σε αυτό που περιγράψατε στο τραπεζικό, κάνουν πάρτι. Διαβάζω εδώ το άρθρο σας, αγοράζουν ελληνικά ομόλογα στο 60%, διεκδικώντας, αφού πάνε στην Επιτροπή στην Ελβετία αποφασίζει πότε γίνεται ένα πιστωτικό γεγονός, όσο οι αρχές λένε ότι δεν πρέπει, και ο κύριος Νταλάρα, δεν πρέπει να θεωρηθεί οτιδήποτε κάνουμε πιστωτικό γεγονός, έτσι ώστε αν δικαιωθούν από την Επιτροπή αυτή να φτάσουν τα κέρδη τους στο 120%. Κοιτάξτε, να το πω πολύ απλά. Την 26η-27η Οκτωβρίου, η κυρία Μέρκελ και ο κ. Σαρκοζή βάλαν το πιστόλι στον κρόταφο του κυρίου Νταλάρα, του εκπροσώπου των τραπεζιτών, για να αποδεχθεί το κούρεμα το ελληνικό, κάποιων ομολόγων ελληνικών, όχι όλων, έτσι, 50%. Και του είπαν ότι θα αποδεχθείς ότι αυτό είναι εθελοντικό για να μην πυροδοτηθούν τα CDS, τα ασφάλιστρα, αλλιώς θα τα χάσεις όλα. Και αυτός το αποδέχτηκε. Την επόμενη μέρα, εντός 48 ωρών, κύριε Τριανταφυλλίδη, αγοράστηκαν 30 δισεκατομμύρια ελληνικά ομόλογα από hedge funds, τα οποία τα αγόρασαν για έναν απλό λόγο. Τα αγόρασαν όχι 60, προς 35% της ονομαστικής τους αξίας. 33 με 36%. Δηλαδή για κάθε ένα ευρώ που ήταν ονομαστική αξία, αυτοί δώσαν 33 με 36 cents, λεπτά. Εντάξει. Γιατί τα αγόρασαν? Από τη στιγμή που κανένας δεν τα θέλει τα ελληνικά ομόλογα. Τα αγόρασαν γιατί τους λέει. Η Ευρώπη έχει αποφασίσει ότι θα επιβάλλει στους τραπεζίτες και στον εαυτό της μία εθελοντική, υποτίθεται, ανταλλαγή νέων με παλαιών ομόλογων. Έτσι. Για να μπορέσει να λέει ότι είναι εθελοντική, θα πρέπει αυτός ο οποίος έχει ομόλογα εκτός του τραπεζικού συστήματος, και τα hedge funds είναι εκτός του τραπεζικού συστήματος, είναι παρατραπεζικό σύστημα, να δικαιούνται να πούν ότι ξέρετε κάτι, εγώ δεν το δέχομαι αυτό. Εγώ το θέλω ολόκληρο, το ομολογό μου να μου πληρωθεί. Εθελοντικό δεν είναι? Και αν δεν μου επιτρέψουν, δεν μου τα δώσουν, τότε θα πάω στην Επιτροπή, στην IDSA, έτσι, και θα πω ότι ξέρετε κάτι, εγώ, εμένα μου το επέβαλα, δεν είναι εθελοντικό, και τότε αυτή η Επιτροπή θα αναγκαστεί να πυροδοτήσει τα CDS. Με άλλα λόγια, το hedge fund ξαφνικά, λόγω της ανόητης αυτής συμφωνίας της 26ης Οκτωβρίου, ενδυναμώνεται, νομιμοποιείται, του δίνει το δικαίωμα η Ευρωπαϊκή Ένωση να εκβιάσει, να πάρει το 100% ομολόγων που τα έχει αγοράσει κοψοτιμής, έτσι ώστε να μην πυροδοτηθούν τα CDS και να παραμείνει ζωντανή η συμφωνία της 26ης Οκτωβρίου. Αυτά τα πράγματα έχουμε κάνει. Κύριε Βαρουφάκη, κύριε καθηγητά, στο άρθρο σας με τίτλο «Αστόχαστος στόχος της νέας κυβέρνησης», και να πούμε ότι αυτή είναι και η πρώτη παρουσία σας σε τηλεοπτικό σταθμό αμέσως μετά την επιστροφή σας από τις ΗΠΑ, όπου ήσασταν για 15 μέρες. Σημειώνεται για τη νέα κυβέρνηση, για τη συμφωνία της 27ης Οκτωβρίου, θανάσιμο αυτογκόλ, καρφί στο φέρετρο του ευρωσυστήματος, δηλητηριώδης συμφωνία. Ο πολιτικός κόσμος στη χώρα μας συνέπηξε και συγκρότησε κυβερνητικό σχήμα μόνο και μόνο για να εφαρμόσει τη συγκεκριμένη συμφωνία που εσείς τη χαρακτηρίζετε όπως τη χαρακτηρίζετε και λέτε. Η εφαρμογή της συμφωνίας της 27ης επισπεύδει την κατάρρευση της Ευρωζώνης. Να σας πάω λίγο πιο πριν, μερικούς μήνες πριν, για να δείτε γιατί τα λέω αυτά. Θα σας θυμίσω την 21η Ιουλίου. Ήταν μια άλλη συμφωνία που θα έλυνε, υποτίθεται, τελειωτικά το πρόβλημα του ελληνικού δημόσιου χρέους. Θα μας έσωζε, ναι. Θα έσωζε και εμάς και τους Ιρλανδούς και τους Πορτογάλους. Και να σας θυμίσω την θριαμβευτική υποδοχή της συμφωνίας της 21ης Ιουλίου την 22η Ιουλίου. Όλοι θριαμβολογούσαν. Τότε είχα γίνει πάλι κακός και είχα πει, ξέρετε, το γεγονός ότι εμάς μας